Το βίντεο αυτό απευθύνεται σε πολιτές. Σε πολιτές που έχουν κάποια χρόνια εμπειρίας, σε πολιτές που ξεκινούν ή σε επαγγελματίες πολιτές, οι οποίοι πιθανόν να έχουν κολλήσει στους στόχους τους. Θα σου εξηγήσω όλα τα ωφέλη που θα πάρεις από το συγκεκριμένο σεμινάριο. Συνήθως όλοι οι coach ή όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με την προσωπική συμβουλευτική προσπαθούν μέσα από αυτήν να σου δώσουν όλες τις απαραίτητες πληροφορίες, πληρώνοντας αρκετές έως πολλές ώρες σε προσωπικές συνεντεύξεις. Εγώ το άλλαξα. Δημιούργησα ένα 3ωρο σεμινάριο στο οποίο έχω συμπεριλάβει τα 40+ χρόνια εμπειρίας που έχω στο συγκεκριμένο χώρο των πωλήσεων, έτσι ώστε το σεμινάριο να γίνει προσωποποιημένο. Τι εννοώ? Εάν ήταν online, θα έπρεπε το 3ωρο να γίνει ίσως και 5ωρο, μια και όλοι οι συμμετέχοντες θα έπρεπε μετά να ρωτήσουν τις απορίες τους και να απαντηθούν. Άρα λοιπόν πιθανόν την ώρα που θα γινόταν το σεμινάριο να μην είχες χρόνο να το παρακολουθήσεις. Σε μια πλατφόρμα το σεμινάριο χωρισμένο ανά ενότητες σου δίνει τη δυνατότητα να το παρακολουθήσεις όποτε θέλεις και επειδή θα είναι ανοιχτό για σένα που το έχεις πάρει για 15 ημέρες, έτσι ώστε να μπορείς να αξιοποιήσεις και τα Σαββατοκύριακα, θα μπορείς να το δεις όσες φορές θέλεις και να κάνεις όσες σημειώσεις θέλεις. Μετά το τέλος του σεμιναρίου θα έχεις μέσα στο σεμινάριο, μέσα στην τιμή του σεμιναρίου περιλαμβάνονται και 2 ώρες προσωπικής συμβουλευτικής, στην οποία θα λύσουμε όλες τις απορίες σου και αν δεν έχεις τόσες απορίες, εννοείται ότι αξιοποιείς αυτό το χρόνο για να συζητήσουμε και να σε καθοδηγήσω σε οποιοδήποτε εμπόδιο αντιμετωπίζεις αυτή τη στιγμή. Μετά, ακόμα και αν σκεφτείς κάτι, μπορείς να μου στείλεις ένα email με 3 ερωτήματα πωλήσεων, στα οποία θα σου απαντήσω αναλυτικά. Το πιο σημαντικό είναι όμως ότι για 12 μήνες από την ημέρα που θα παρακολουθήσεις το σεμινάριο, θα μπορείς να το ξαναπαρακολουθήσεις δωρεάν όσες φορές ανανεώσω την ύλη, προσθέσω ή το εξελίξω, στο οποίο θα ενημερωθείς μέσω του email και θα μπορείς, όπως είπαμε, να το παρακολουθήσεις δωρεάν. Επίσης, θα παραλάβεις ένα τεστ προσωπικότητων έτσι ώστε να μπορείς να αναγνωρίσεις την προσωπικότητα του κάθε πελάτη ή συναδέλφου ή φίλου σου για να μπορείς να τον διαχειριστείς με τον κατάλληλο τρόπο και επίσης ένα e-book το οποίο περιλαμβάνει 101 ερωτήσεις με αντίστοιχες απαντήσεις για την διαχείριση των αντιρρήσεων κάθε πελάτη. Όπως καταλαβαίνεις, τα ωφέλη είναι πάρα πολύ μεγάλα και αν κοστολογείται το συγκεκριμένο σεμινάριο και οι ώρες που με κάποιον θα έκανες προσωπική συμβουλευτική για να πάρεις όλη την ύλη θα ήταν τουλάχιστον 25 με 30 ώρες. Άρα μπορείς να καταλάβεις το κόστος το οποίο θα πλήρωνες με το κέρδος το οποίο θα έχεις από το συγκεκριμένο σεμινάριο. Στο website μου pvlachos.gr μπορείς να βρεις την προσφορά που τρέχει προς το παρόν και λέω προς το παρόν γιατί δεν θα είναι για πάντα. Και ο λόγος που δεν θα είναι για πάντα και δεν θα είναι και κάθε μήνα είναι απλός. Θα πρέπει να εξυπηρετήσω καταρχήν όλους τους συμμετέχοντες με τις 2 ώρες προσωπικής συμβουλευτικής και να απαντήσω και στα αντίστοιχα email. Άρα λοιπόν το επόμενο σεμινάριο πότε θα διεξαχθεί, το κανονικό σεμινάριο, δεν μιλάω για την προσφορά, είναι άγνωστο. Εκμεταλλεύσου το σεμινάριο σήμερα, μπες στο pvlachos.gr, πάτησε το σύνδεσμο, πάρε όλες τις πληροφορίες και αν θέλεις και επιπλέον, πάτησε να κλείσεις ένα 30 λεπτό δωρεάν ραντεβού για να σου δώσω οποιαδήποτε διευκρίνηση θέλεις για το σεμινάριο ή για οποιαδήποτε άλλη συμβουλευτική σε ενδιαφέρει. Σε περιμένω στο σεμινάριο.